Καλησπέρα και από μένα. Θέλω να ευχαριστήσω την Greenpeace για αυτή την πρωτοβουλία, την πολύ ωραία πρωτοβουλία. Να ευχαριστήσω τους επιστήμονες που βοήθησαν και τους ψαράδες που βοήθησαν για να δούμε αυτή την ωραία έκθεση και τη φωτογράφο μας που αποτύπωσε με τον πιο ωραίο τρόπο τα πράγματα. Η έκθεση μου άρεσε πολύ. Πιστεύω να τη δείτε κι εσείς και να σας αρέσει το ίδιο και περισσότερο. Και μου άρεσε πολύ γιατί δείχνει με ένα ζωντανό και παραστατικό τρόπο που μπορεί να πείσει ακόμα και τον πιο δύσπιστο ότι μπορεί να υπάρξει μια συμμαχία που συνήθως δεν τη φανταζόμαστε ότι υπάρχει. Συμμαχία ανάμεσα στους πολίτες που είναι ευαισθητοποιημένοι, στους καταναλωτές, στους ψαράδες, στις μη κυβερνητικές οργανώσεις, σε όλους αυτούς που θέλουν να υπάρχουν ψάρια στη θάλασσα και αύριο. Αυτό δεν είναι αυτονόητο. Πρέπει να ομολογήσω ότι και εγώ, όπως και πολλοί άλλοι συμπολίτες μας, παρόλο που έχω μεγαλώσει κοντά στη θάλασσα, δεν είχα την αίσθηση πόσο επίγουσα ανάγκη είναι να πάρουμε μέτρα για να προστατέψουμε τα αλλιευτικά είδη. Έχουμε την μαγική ιδέα ότι τα ψάρια με ένα μαγικό τρόπο αναπαράγονται συνεχώς και ότι κάποιος μπορεί να βγαίνει, να ψαρεύει όσο θέλει και τα ψάρια θα είναι εκεί και του χρόνου. Αυτό δεν ισχύει πια. Και δεν ισχύει γιατί τα επιστημονικά δεδομένα που υπάρχουν δεν είναι πλήρη, θα πω μια κουβέντα γι' αυτό, αλλά πάντως υπάρχουν επαρκή επιστημονικά δεδομένα τα οποία μας πείθουν με τον πιο κατηγορηματικό τρόπο ότι τα ψάρια τελειώνουν. Αν δεν πάρουμε μέτρα πολύ γρήγορα και πολύ άμεσα, αυτή η ιστορία τελειώνει. Λέω πολλές φορές ένα στοιχείο, είναι το πιο χαρακτηριστικό από μία μελέτη, επίσημη μελέτη, που την παρήγγειλα εγώ και οι υπηρεσίες της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, την εξετέλεσα. Η επίσημη αυτή μελέτη δείχνει ότι αν συνεχίσουμε έτσι, σε 10 χρόνια, 6 ως 8 από τα 136 είδη ψαριών με τα οποία ασχολούμαστε θα είναι υγιή. 6 ως 8 από τα 136. Αυτά είναι αναμφισβήτητα στοιχεία, μελετημένα από εμάς, από την Ευρωπαϊκή Ένωση, εντελώς επίσημα και πραγματικά δείχνουν ότι δεν μπορούμε να κάνουμε πίσω. Δεν είναι θέμα επιλογής πια. Έχουμε φτάσει σε ένα σημείο όπου αν δεν δράσουμε, απλώς δεν θα υπάρχει κανείς από εμάς αύριο. Ούτε οι ψαράδες, ούτε οι πολίτες που ευαισθητοποιούνται, ούτε οι δίτες, ούτε βεβαίως επίτροπος για τα ψάρια. Ούτε Υπουργοί Αλίας, Το λέω γιατί καμιά φορά και οι ίδιοι το ξεχνούν. Χρειάζεται λοιπόν να αντιμετωπίσουμε τα πράγματα όσο πιο γρήγορα γίνεται. Τώρα, πού βρισκόμαστε, πολύ σύντομα, γιατί δεν θέλω να σας πάρω πολύ χρόνο. Θέλω να πω ότι η Ευρωπαϊκή Επιτροπή έχει ψηφίσει κανονισμούς. Αυτό είναι κάτι που επίσης δεν το ξέρουμε. Οφείλω να πω ότι δεν το ήξερα κι εγώ στην Ελλάδα μέχρι να ασχοληθώ πιο συγκεκριμένα με το θέμα. Εδώ και 3 χρόνια υπάρχει ένας μεσογειακός κανονισμός που αν είχε εφαρμοστεί θα έλυνε πολλά προβλήματα. Δεν είναι τέλειος κανονισμός και εγώ τον παρέλαβα όταν πήγα στην Επιτροπή, αλλά είναι ένας κανονισμός που παίρνει κάποια μέτρα. Παίρνει κάποια μέτρα, τουλάχιστον βάζει ένα φρένο και κάποιους περιορισμούς στα σειρώμενα εργαλεία, αυτά που σέρνουν το βυθό, προβλέπει τη δημιουργία καταφυγίων όπως ήδη ακούσατε, προβλέπει συγκεκριμένες περιόδους, έχει εν πάση περιπτώσει μια αντίληψη προστασίας των θαλασσών. Πριν ψηφιστεί αυτός ο κανονισμός, υπήρξε διαβούλευση ανάμεσα στα κράτη-μέλη. Όλοι οι υπουργοί, και ο Έλληνας υπουργός βεβαίως, εψήφισαν ομόφωνα για αυτόν τον κανονισμό. Δόθηκε 3ετής περίοδος μεταβατική για να προσαρμοστούν ώστε να εφαρμοστεί ο κανονισμός. Ο κανονισμός έχει αρχίσει να εφαρμόζεται από την 1η Ιουνίου που μας πέρασε. Μόλις ανέλαβα επίτροπος το Φεβρουάριο, ειδοποίησα και άρχισα τις συνομιλίες και με τον Έλληνα Υπουργό και με τους άλλους υπουργούς του Μεσογείου για την ανάγκη να εφαρμοστεί ο κανονισμός. Τους ειδοποίησε δηλαδή ότι η μεταβατική περίοδος τελείωνε και ότι δεν θα είχαμε άλλα περιθώρια. Προτίμησαν να με αγνοήσουν σε μεγάλο βαθμό. Οφείλω να το πω και πρέπει να πω εδώ με παράπονο ότι δυστυχώς η Ελλάδα έχει από τις χειρότερες επιδόσεις, η χώρα μας. Και φτάσαμε στο σημείο μετά την έναρξη εφαρμογής του κανονισμού και ενώ ήταν απολύτως σαφές στο Συμβούλιο Υπουργών ότι δεν υπήρχε πιθανότητα να κάνουμε πίσω η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, η Ελλάδα και άλλες χώρες να έχουμε προβλήματα στην εφαρμογή, να είμαστε ανέτοιμοι και να κινδυνεύουμε όλοι, εγώ να βρεθώ στην άχαρη θέση να επιβάλλω κυρώσεις και οι μεσογειακές χώρες να οδηγηθούν στο δικαστήριο. Όπως καταλαβαίνετε δεν έχουμε καθόλου άλλο χρόνο. Είδα πρόσφατα και τον καινούριο Υπουργό Αλίας, υποσχέθηκε ότι θα αλλάξει πολιτική, γιατί χρειάζεται να υπάρξει μια αλλαγή πολιτικής και δεν χρειάζονται θαύματα
Είπε πολύ χαρακτηριστικά ο Νίκος ο Χαραλαμπίδης ότι αυτό το οποίο ζητείται αυτή τη στιγμή είναι το αυτονόητο. Η Ελλάδα να εφαρμόσει την κοινοτική νομοθεσία, να μην πάει στο δικαστήριο και να μην πληρώσει πρόστιμα από έναν προϋπολογισμό ο οποίος βρίσκεται στην πολύ δύσκολη θέση την οποία όλοι γνωρίζετε και ο οποίος συντηρείται αυτή τη στιγμή από το εισόδημα κυρίως των πιο αδύνατων. Άρα λοιπόν θα έλεγα ότι τα πράγματα ξέρουμε προς τα πού πρέπει να πάνε. Πιστεύω ότι μέσα στους επόμενους 2 μήνες, μέχρι την αρχή του χρόνου, θα έχουμε μια πιο θετική στάση, τουλάχιστον όσον αφορά την εφαρμογή του κανονισμού και την αρχή της προετοιμασίας που χρειάζεται, της δουλειάς που χρειάζεται και που αναφέρθηκε ήδη και από την κυρία Λάζου και από τον κύριο Χαραλαμπίδη, ώστε να προχωρήσουμε στον προσδιορισμό και την επίσημη χωροθέτηση των αλλιευτικών καταφυγίων. Αυτά όλα υπάρχουν στον κανονισμό ως προβλέψεις, απλώς πρέπει κάποιος στην Ελλάδα να κάτσει να τα βάλει σε ένα χαρτί, να πει ποιοι είναι αυτοί οι χώροι, τι πρέπει να κάνουμε κλπ. Είμαι σε επαφή με τα αρμόδια υπουργεία, υποτίθεται ότι έχει αρχίσει μια προετοιμαστική δουλειά, αλλά όπως υπόθηκε ήδη θα είμαστε εδώ να δούμε πώς θα πάει η υπόθεση. Κλείνοντας, θέλω να σας πω ότι αν κάποιος με ρωτούσε ποιο είναι το συμπέρασμα από αυτούς τους μήνες που δουλεύω στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή, θα έλεγα ότι τα συμπεράσματα είναι 2. Το πρώτο είναι ότι πραγματικά η κατάσταση είναι πάρα πολύ οριακή, δηλαδή αυτό που λέμε ότι τα παιδιά μας θα βλέπουν ψάρια μόνο στο χαρτί είναι πολύ πραγματικό. Σας μίλησα για το τι θα συμβεί σε μία δεκαετία. Αλλά το δεύτερο συμπέρασμα είναι ακριβώς επειδή είναι τόσο οριακή, έχουμε μία ελπίδα. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, δηλαδή να σας πω, έχει προσπαθήσει να μεταρρυθμίσει την πολιτική αλίας, να την κάνει πιο κοντά στην αειφορία 3 φορές και απέτυχε. Θα προσπαθήσουμε τώρα για μία 4η φορά. Και αυτή τη φορά έχουμε κάποια μεγαλύτερη ελπίδα. Γιατί η κατάσταση είναι πια τόσο άσχημη, ώστε πολύ περισσότεροι πολίτες αισθάνονται ότι δεν υπάρχουν άλλα περιθώρια και πιέζουν. Δηλαδή αυτό που βλέπουμε εδώ, αυτή η συμμαχία των ψαράδων, των πολιτών, πριν 5 χρόνια ενδεχομένως να ήταν αδύνατη, γιατί δεν θα είχε συνειδητοποιηθεί η έκταση και η ένταση του προβλήματος. Τώρα υπάρχει η έκταση και η ένταση του προβλήματος, αλλά αυτή ακριβώς η ένταση και το βάθος είναι η ελπίδα. Η ελπίδα ότι κάτι μπορεί να γίνει, γιατί υπάρχει πολύ μεγάλη πίεση πια στις κυβερνήσεις, στην Επιτροπή, οι μη κυβερνητικές οργανώσεις, η Greenpeace κάνουν πραγματικά μια πολύ σημαντική δουλειά. Την ερχόμενη Τρίτη, στο Συμβούλιο Υπουργών, στο Λουξεμβούργο, θα συζητήσουμε τι θα γίνει την επόμενη χρονιά. Και στη Μεσόγειο, όσον αφορά τον κόκκινο τόνο, και στις χώρες της Βαλτικής. Δεν είναι εύκολα τα πράγματα. Με πληροφόρησαν ήδη οι Υπουργοί ότι υπάρχει το ενδεχόμενο ομόφωνης απόφασης όλων των Υπουργών εναντίον της Επιτροπής. Εναντίον της πρότασης που φέρνουμε, ακριβώς επειδή είναι μια πρόταση αειφορίας και θεωρούν ότι είναι μια πρόταση που περιορίζει τα συμφέροντα τα αλλιευτικά. Αλλά, από την άλλη μεριά, πιστεύω ότι η κινητοποίηση των πολιτών σε όλη την Ευρώπη είναι τέτοια που υπάρχουν περιθώρια και θα το παλέψουμε. Και αν δεν το παλέψουμε και δεν το κερδίσουμε αυτή τη φορά, θα το κερδίσουμε την επόμενη. Θέλω να κλείσω με αισιοδοξία, λοιπόν. Είμαι πολύ χαρούμενη πραγματικά που υπάρχουν υποστηρικτές αυτής της αντίληψης και χρειάζεται να το προσπαθήσουμε όλοι, ώστε και άλλοι πολίτες που έχουν μια θετική διάθεση απέναντι σε μια σωστή αντιμετώπιση του προβλήματος, αλλά δεν την ξέρουν την κατάσταση, να έρθουν κοντά μας. Παλεύουμε απέναντι στην άγνοια που υπάρχει, την κοινωνική άγνοια που υπάρχει. Και νομίζω ότι αν προσπαθήσουμε περισσότερο, σίγουρα θα τα καταφέρουμε. Σας ευχαριστώ πολύ. Εύχομαι κάθε επιτυχία στις μελλοντικές προσπάθειες και εύχομαι η συμμαχία που αναδύεται από αυτές τις πολύ ωραίες εικόνες να συνεχιστεί. Σας ευχαριστώ πολύ.